Πάνω πάμε. Μέσα στο άλλο. Έλα, έλα. Κάτι απάνω μου. Μία μύγα. Όχι μέσα. Εντάξει, έφυγε. Φοβόμουν. Φοβόμουν να μην σε τσιμπήσει. Δεν με τσιμπάει, αγάπη μου. Γιατί δεν σε τσιμπάει. Γιατί βλέπει εσένα που είσαι δίπλα και με προστατεύεις και φοβάται και φεύγει. Αλλά είναι αυτό το παιδί που έπιασε εκείνο το ελεύθερο άλογο και φεύγουν όλες, φοβούνται. Ποιες? Οι μέλισσες, οι μύγες. Μα γιατί οι μέλισσες σε τσιμπάνε. Οι μέλισσες σε τσιμπάνε όταν τις ενοχλείς. Αν δεν τις ενοχλείς, δεν σε κάνουν τίποτα. Μπροστά μια μέσα σε ένα